Γράφει. Μάγια. Γράφει. Ναι. Μην ξεχνάς να παίζεις, γιατί αν δεν παίξεις, πώς θα Μην κερδίσεις. παίρνεις μάπα, δεν μάθεις στο YouTube. Ο πιο πίσω πηγαίνετε. Μην χάσετε τη νέα κασετίνα για τα επόμενα 8 DVD της συλλογής σας και μαζί, όπως πάντα, δύο ξεχασιστικά επεισόδια. Μόνο στο 7 μέρες TV και δωρεάν γιορτινό τραπέζι από την Αρχιερό Βαρβαρίου. Στα Καρφούρ και Καρφούρ Μαρινόπουλος και τις γιορτές φροντίζουμε να έχετε και καλά και φθηνά κάθε μέρα. Παρασκευή και Σάββατο, απορριπαντικό πλυντηρίο πλάτων τέλειου ουλτρακά, μόνο 6 ευρώ. Απορριπαντικό πλυντηρίο Νικολσκή, Δώστε να το μυρίσει. 70 μετούρες, μόνο 13 ευρώ και 90 λεπτά. Κατέβασε το χέρι σου λίγο. Δεν είναι. Και λιουκάνικα χωριάτικα συσκευασίας 700 γραμμαρίων, μόνο 2 ευρώ. Καλά και φθηνά και τις γιορτές. Χρόνια πολλά. Καρφούρ και Καρφούρ Μαρινόπουλος. Δώστε. Οι 6 στιγμές του αιώνα. Αυτό το Σάββατο Πιο κάτω το χέρι. 1967-1974. Το Σάββατο με τα νέα. Όλε, πάμε για εσάς! Λάπτοπ Sony Vaio με επεξεργαστή Intel Pentium P600, με 3 GB και σκληρό δίσκο 320 GB, μόνο 599 ευρώ! Δεν είμαι διαθεσιμός. Στο έθνος της χιλιοετίας, ένας υπέροχος άνθρωπος, το βιογραφικό... Κατέβασε το χέρι σου κάτω. Με τις συγκλονιστικές ερμηνείες των Russell Crowe, Jennifer Connelly και Ed Harris, μαζί, Αλόγια, φανέλος εμπειρίας, είστε 5 χρόνια από πρόσωπο σε σώμα, Άιντε. Πιο κάτω το χέρι. το μοναδικό DVD της Ελλήνας στον κόσμο με βιντεοφίλες, αφιερώματα και αποσπάσματα από συναντήσεις, Κυριακή στο έθνος. Έλα εδώ. Έλα. Άσε να το μυρίσει, άσε να κάνει. Δώσεις να το μυρίσει. Να το μυρίσει. Γιώτης, ασφαλώς. 15 χρόνια, σούπερ μάρκετ Άριστα. Καρδονίες Phoenix, ταμπλέτες πλυντηριογράφων, μόνο 4,50. Βάνης Oxyactions, κόμμα 500 γραμμαρίων, μόνο 4,15. Χολιός φέτα, το κιλό, μόνο 6,50.